Καλώς ορίσατε και εδώ, στο panel discussion που θα συζητήσουμε και ευελπιστούμε να γίνει ένας διάλογος με εσάς και τους ομιλητές μας και να έχουμε συμμετοχή όλοι εδώ στο θέμα που δεν είναι άλλο από το λαϊκισμό και τη χρήση της γλώσσας. Δηλαδή πώς επηρεάζεται η αντιμετώπιση των μειωνοτικών ομάδων, πώς ενδεχομένως στιγματίζουμε και περιθωριοποιούμε ανάλογα με τις λέξεις που χρησιμοποιούμε και άρα και τις συμπεριφορές που υιοθετούμε μειονότητες, συνανθρώπους μας, μέλη της ίδιας κοινωνίας, την οποία όλοι μαζί απαρτίζουμε. Να ξεκινήσω καταρχάς με τους ομιλητές. Είναι η Ιβών Κοσμά, κοινωνιολόγος, καθηγήτρια στο ACT. Ο Γιάννης Βλαστάρης, δημοσιογράφος, νωρίτερα ακούσαμε και την ομιλία του που ολοκλήρωσε το πρώτο session. Ο Μιχαήλ Λόλης είναι μαζί μας, είναι αξιωματικός και θα έχουμε τη δυνατότητα και στο δεύτερο session να ακούσουμε και την ομιλία του Μιχαήλ. Θα ήθελα όμως πρώτα να ακούσουμε μια εισαγωγική τοποθέτηση από τον κάθε ομιλητή, από το δικό του πρίσμα, από την ιδιότητα και την ειδικότητα του καθενός, αναφορικά με το λαϊκισμό, ξαναλέω, και τη χρήση της γλώσσας. Και στη συνέχεια θα θέλαμε και τη δική σας συμμετοχή, να διατυπώσετε τις ερωτήσεις σας, τις απορίες σας, τις διαφωνίες σας, προκειμένου να γίνει συζήτηση. Οπότε, κυρία Κοσμά, να ξεκινήσουμε μαζί σας. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς, θα ήθελα να κάνω μία εισαγωγικά επεξηγηματική διευκρίνηση όσον αφορά την έννοια του λαϊκισμού. Το οποίο έχει να κάνει με το γεγονός ότι στην καθημερινή, στον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούμε τη γλώσσα, έχει μία κατεξοχήν αρνητική χρειά. Παρ' όλα αυτά, όμως, θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο τη γενεαλογία της έννοιας αυτής. Το γεγονός ότι από τη μία εμείς συνηθίζουμε στον τρόπο που χρησιμοποιούμε το λαϊκισμό, κυρίως μέσα από τα μίντια, να θεωρούμε ότι πρόκειται για μία έννοια η οποία αφορά αποκλεισμούς. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, το λόγο της Λεπέν του Τραμπ. Στην πραγματικότητα, όμως, ο όρος αυτός ξεκινάει πολύ νωρίτερα. Για παράδειγμα, θα πρέπει να μνημονεύσουμε την τελευταία δεκαετία του 19ου αιώνα, που το λαϊκιστικό κίνημα στην πραγματικότητα ήταν ένα κίνημα από τα κάτω, ένα κίνημα των αγροτικών και των βιομηχανικών εργατικών στρωμάτων, που αντιδρούσαν σε βίαιες συνθήκες εξυγχρονισμού και επιβολής του καπιταλιστικού παραδείγματος. Και με αυτή την έννοια έχει μεγάλη σημασία να σκεφτούμε πως υπάρχει μία διτή σημασία. Φαντάζομαι ότι το αντικείμενο της σημερινής κουβέντας αφορά κυρίως την αρνητική χρειά στην οποία έχουμε αποδώσει, αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να πλαισιώσουμε την κουβέντα γνωρίζοντας ότι υπάρχει από τη μία ο λαϊκισμός της συμπερίληψης από τα κάτω και από την άλλη υπάρχει ο λαϊκισμός του αποκλεισμού και του στιγματισμού, που νομίζω ότι θα είναι κυρίως η σημερινή μας κουβέντα. Κύριε Βλαστάρη. Καλά έγινε αυτή η διευκρίνηση, γιατί ήδη και ακόμη υπάρχουν σήμερα κινήματα τα οποία υποστηρίζουν ότι το λαϊκιστικό κίνημα είναι πλευρά του λαϊκού, σύγχρονη έκφραση κλπ. Και υπάρχουν βέβαια και μεγάλες διαφωνίες γύρω από αυτό. Και εδώ στην Ελλάδα είχαμε μια ανάλογη εμπειρία, ότι η αγανακτισμένη ήταν για πολλούς μια ποιοτική έκρηξη, ας πούμε, του λαού. Γι' αυτό εγώ θα αποφύγω και τις ιστορικές αναφορές και τις τρέχουσες διαφωνίες. Θα μείνω στην αντιμετώπιση του λαϊκισμού, τουλάχιστον στο λόγο, στο επίπεδο της ευκολίας. Είναι εύκολη απάντηση σε δύσκολο ερώτημα. Και στην αποκριστάλλωση εφημισμών ή δυσφημισμών, σε κατηγορίες ανθρώπων κλπ. Και αν μπορούν αυτές να γίνουν καθεστώς. Θα βάλω και άλλη μία παράμετρο. Όπως στην ομιλία είπα ότι ένας κίνδυνος είναι και ο λαϊκισμός των αντιλαϊκιστών, δηλαδή η διολίσθηση στην ευκολία της καταγγελίας του κακού από ανθρώπους που υποτίθεται ότι πρεσβεύουν την ποιότητα. Κατά τον ίδιο λόγο, θεωρώ πάρα πολύ επικίνδυνη τη χρήση του πολιτικός ορθού και ελπίζω να διαφωνήσουμε εδώ για το πολιτικός ορθό και για το πώς μπορεί να γίνουμε δούλοι. Λέω συχνά στους ομιλητές και με αυτό κλείνω, ένα παράδειγμα το οποίο πρέπει να μας απασχολεί, όπως ο Ρίγκαν με την Προεδρία και την Ηθοποιία, έτσι και αυτό. Στην τελετή παράδοσης της
Ιαπωνικής Αυτοκρατορίας στους συμμάχους πάνω σε ένα αεροπλανοφόρο. Υποτίθεται ότι θα υπέγραφε την συνθήκη ανακοχής ο εκπρόσωπος του Αυτοκράτορα στον Μακάρθουρ, τον αρχιστράτηγο, ας πούμε, τον Αμερικανό. Ο Μακάρθουρ συνήθιζε σε όλη τη διάρκεια του πολέμου, όχι μόνο γιατί το πίστευε, αλλά και προκειμένου να το πάρει τους ναύτες και τους στρατιώτες του, να τους λέει κιτρινιάριδες, κοντούς και λοιπά τους Ιάπωνες. Έρχεται λοιπόν από το τηλεγράφημα στο αεροπλανοφόρο πριν από την τελετή, από τον πρόεδρο, που του λέει: πρόσεξε, αρχιστράτηγε, ας πούμε, μην σου ξεφύγει καμία κουβέντα. Δεν είναι σωστό, παραδίδεται μια ολόκληρη αυτοκρατορία. Πρέπει τα πράγματα να λέγονται με το όνομά τους, αλλά με μια διπλωματική γλώσσα κλπ. Και πολιτικά ορθώς. Από τότε χρησιμοποιεί το όρος. Ο ναύτης που μεταφέρει το τηλεγράφημα στο Μακάρθουρ το διαβάζει στο δρόμο και του λέει: αρχιστράτηγε, αυτό από τον πρόεδρο κλπ. Μα τι θα πει πολιτικός ορθός. Λέει τότε, και δεν θα είμαι πολιτικά ορθός γιατί είναι ιστορικό το ντοκουμέντο, ο Μακάρθουρ λέει ότι είναι μια επινόηση αυτών των διανοωμένων στην Ουάσιγκτον, η πολιτική ορθότης, που μας λέει ότι πρέπει να πιάνουμε χιλιάδες κατά χωρίς να λερώνουμε τα χέρια μας. Θέλω να πω, θέλω να το συγκρατήσουμε και αυτό στον προβληματισμό για το πώς διατυπώνουμε τελικά έννοιες, πώς κατηγοριοποιούμε σημασίες κλπ. Πριν δώσω το λόγο στο Μιχαήλ Λόλη, θα ήθελα να ξεκαθαρίσω και να διευκρινίσω ότι ο Μιχαήλ είναι εδώ και θα μας μιλήσει και θα απαντήσει σε οποιοδήποτε ερώτημά σας, όχι όμως εκπροσωπώντας την ελληνική αστυνομία, καθώς, όπως είπαμε, είναι αξιωματικός, αλλά ως μέλος της LGBT κοινότητας. Μιχαήλ. Καλησπέρα και από μένα σε όλους. Εγώ θέλω, ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ελλάδας Αστυνομικών, να σας δώσω να καταλάβετε δύο μεγάλα στερεότυπα που έχουμε ως κοινωνίες. Το στερεότυπο από τη μία του ομοφυλόφιλου, που διαβεί μέσα σε μια σύγχρονη κοινωνία, που απαιτεί το σεβασμό του διαφορετικού σεξουαλικού προσανατολισμού, και από την άλλη του αστυνομικού, που εφόσον εκπροσωπεί την εκάστοτε εξουσία, έρχεται πολλές φορές σε αντιπαράθεση με την κοινωνία. Και σε σχέση με το θέμα του πάνελ, θέλω να πω το εξής. Οι λέξεις που χρησιμοποιούμε είναι ένας κύκλος που αναπαράγει στερεότυπα. Στερεότυπα που γεννούν προκαταλήψεις. Προκαταλήψεις που σε κάποιους ανθρώπους τους κάνει να συμπεριφέρονται βίαια. Και έτσι γεννάται ο ρατσισμός. Εκεί έρχεται η δική μου δουλειά, ως αστυνομικός, να αντιμετωπίσω αυτό που λέμε ρατσιστική βία. Αν όμως, ως κοινωνία, δεν αντιμετωπίσουμε σωστά και δεν καταπολεμήσουμε μέσα μας τα στερεότυπα, όπως αναπαράγονται μέσα από το δημόσιο λόγο, μέσα από τις λέξεις, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να πάψουμε να είμαστε προκατηλημένοι απέναντι σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Και δεν θα μπορέσουμε ποτέ να αντιμετωπίσουμε το ρατσισμό, το ρατσιστικό έγκλημα και τη ρατσιστική βία. Όντας εδώ, ως ένας άνθρωπος παρόν με δύο στερεότυπα, του μπάτσου και του γκέι, θέλω ακριβώς να πετύχω αυτό το πράγμα. Να έρθουν κοντά δύο ομάδες, από τη μία η ελληνική αστυνομία ως όργανο καταγραφής των περιστατικών ρατσιστικής βίας και από την άλλη η LGBT κοινότητα, να έρθουν κοντά για να δώσουν από κοινού ορατότητα στο φαινόμενο του ρατσισμού. Και οι λέξεις, τα στερεότυπα και προκαταλήψεις, αν δεν πολεμηθούν αμφότεροι από αυτές τις ομάδες, δεν θα μπορέσουμε να πετύχουμε αυτόν τον σκοπό, που θα πετύχει και τη μείωση της εγκληματικότητας ως κοινωνικό έγκλημα. Θα ήθελα πριν προχωρήσουμε να μας δώσετε λίγο μία εξήγηση, κυρία Κοσμά, πώς μπορούν οι εσφαλμένες εντός ή εκτός εισαγωγικών ορολογίες, έστω και αν πάρουμε τη θετική πλευρά, σε μία προσπάθεια να μην απομονώσουμε, αντιθέτως να κάνουμε το αυτονόητο, να θεωρήσουμε ενταγμένη δηλαδή μία μειονότητα, όσο αντιφατικό και αν είναι αυτό, πώς όμως μπορούν να πετύχουν το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα οι εσφαλμένες ορολογίες. Καταρχάς, ένα ζήτημα που αφορά τη γλώσσα επί της αρχής. Υπάρχει μία παρεξηγημένη ιδέα, την οποία τείνουμε να μοιραζόμαστε, ότι η γλώσσα είναι ένα τελείως διάφανο εργαλείο, μέσα από το οποίο απεικονίζουμε την πραγματικότητα. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Άρα, λοιπόν, μάλλον δεν μπορούμε να μιλήσουμε για εσφαλμένες σε εισαγωγικά ή μη χρήσεις της γλώσσας,
αλλά για μια χρήση της γλώσσας, η οποία είτε είναι μια γλώσσα της συμπερίληψης, είτε είναι μια γλώσσα του αποκλεισμού, σε κάθε περίπτωση αποτελεί μια πράξη πολιτική. Επομένως, κάθε φορά που χρησιμοποιούμε τη γλώσσα με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, παράγουμε λόγο. Και σε σχέση με το ερώτημα το οποίο διατύπωσε η κυρία Μπουσδούκου, έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να σκεφτούμε πώς μέσα από τη χρήση της γλώσσας στην πραγματικότητα δεν απεικονίζουμε απλώς, δεν αναπαριστούμε απλώς τον κόσμο, αλλά τον κατασκευάζουμε. Ακούγεται κάπως αφηρημένο, αλλά σκεφτείτε κάτι πάρα πολύ απλό από τη δική μας γλώσσα. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, τη γενική των επιθέτων των γυναικών. Με εξαίρεση κάποια επίθετα, όπως το επίθετο λάμπρου, το οποίο είναι το ίδιο για άντρες και γυναίκες, τα περισσότερα επίθετα, το δικό σας επίθετο είναι Μπουσδούκου, αλλά ο πατέρας σας είναι ο κύριος Μπουσδούκος. Άρα λοιπόν, εμείς είμαστε οι κόρες ή οι σύζυγοι κάποιου ανδρός. Αυτό λοιπόν, ενώ ακούγεται σαν μια απλή γραμματική σύμβαση, στην πραγματικότητα αναπαράγει μια πολύ συγκεκριμένη δομή της πραγματικότητας. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Θα μπορούσαμε να βρούμε και άλλα παραδείγματα και από άλλες γλώσσες. Ένα πολύ χαρακτηριστικό είναι από τη γερμανική γλώσσα. Έχουμε τη φράση Dame, που είναι η κυρία, και Herr, που είναι ο κύριος. Και δύο ρήματα τα οποία μοιράζονται την ετυμολογία από αυτές τις λέξεις. Το Dämlich, που σημαίνει ηλίθιο, και το Herrlich, που σημαίνει θαυμάσιο. Αυτό λοιπόν μας δίνει μια πολύ καλή εικόνα για το πώς κατασκευάζεται η πραγματικότητα και η δική μας αντίληψη της πραγματικότητας μέσα από το λόγο. Άρα λοιπόν ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιούμε τις λέξεις, δεν θα πω εσφαλμένα, θα πω πολιτικά, αναπαράγουμε ακριβώς αυτό το οποίο υπόθηκε μόλις τώρα, ένα κύκλο στερεοτύπων, ένα κύκλο στιγματισμού και μάλιστα σε σημείο που, επειδή πρόκειται για κοινωνικοποιητικές διαδικασίες που συμβαίνουν από πάρα πολύ μικρή ηλικία, αυτό το οποίο συμβαίνει είναι να φυσικοποιούμε τη διαφορά. Άρα λοιπόν να αντιλαμβανόμαστε τη διαφορά ως αντικειμενικά υπάρχουσα. Και εκεί ακριβώς είναι η παγίδα και εκεί είναι ο κίνδυνος. Και μέσα από τη γλώσσα, στην πραγματικότητα, νομιμοποιούμε αυτό το στιγματισμό. Όταν μιλήσατε, κύριε Λόλη, πρώτη φορά, καθώς θα το ακούσουμε στη συνέχεια, δεν θέλω να προδώσουμε κάτι από την ομιλία σας, όμως είναι γνωστό ότι είστε ο πρώτος αστυνομικός, αξιωματικός, ο οποίος μίλησε στην υπηρεσία του και μάλιστα όταν η υπηρεσία αυτή είναι η ελληνική αστυνομία για το θέμα της ομοφυλοφιλίας. Σκεφτήκατε τι λέξεις θα χρησιμοποιήσετε? Πολύ δύσκολο ερώτημα. Χρησιμοποίησα ακριβώς τις ίδιες λέξεις που χρησιμοποιούν οι υπόλοιποι συνάδελφοί μου. Έθεσα το δικό μου σεξουαλικό προσανατολισμό, δηλαδή το να ελκύομαι ερωτικά, συναισθηματικά και σεξουαλικά από άντρες, ακριβώς στο ίδιο επίπεδο με τους συναδέλφους μου, που επιθυμούν, αρέσκονται, φλερτάρουν, μου δηλώνουν ανοιχτά καθημερινά με τις φωτογραφίες των γυναικών τους στα γραφεία, φορώντας βέρες, δείχνοντας τι κάνουν με τις γυναίκες τους στο κρεβάτι, γιατί γι' αυτό με κατηγορούν, ότι δεν μας ενδιαφέρει τι κάνεις στο κρεβάτι σου. Θέλω να καταλάβουν λοιπόν ότι δεν είναι τι κάνω στο κρεβάτι μου, δεν είναι απλά ένα προσωπικό χαρακτηριστικό σεξουαλικός προσανατολισμός και όχι μόνο εμένα που είμαι αστυνομικός και του καθενός, αλλά είναι ένα κοινωνικό χαρακτηριστικό. Οπότε οι λέξεις που χρησιμοποίησα εγώ μες στην αστυνομία είναι ακριβώς οι λέξεις που χρησιμοποιεί ο καθένας για να απευθυνθεί σε έναν άνθρωπο, χωρίς να διαχωρίζω σε τίποτα το σεξουαλικό προσανατολισμό, είτε αυτός είναι ομόφυλος, είτε αμφιλοφιλόφιλος, είτε ετεροφιλόφιλος. Άρα καταλήγουμε, κύριε Βλαστάρη, πάλι στο ρόλο ουσιαστικά των λέξεων και πώς επηρεάζουν τη δημόσια συζήτηση, ειδικά όταν μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν βήμα στο δημόσιο διάλογο και θα ήθελα λίγο να σας ακούσουμε να μας μιλάτε για την επιρροή που ασκούν οι λέξεις, για τις συνειδήσεις που ενδεχομένως διαμορφώνουν και όπως ακούσαμε και στην ομιλία σας, ποια είναι τα αποτελέσματα και τα απόνερα, αν θέλετε, της χρήσης της διπλής γλώσσας, στην οποία αναφερθήκατε νωρίτερα. Ναι, μέγα θέμα, δύο κουβέντες, έτσι όπως μπορώ να τις εισπράξω. Καταρχήν, η διπλή γλώσσα έχει καλές και κακές εκδοχές. Δηλαδή, μάλλον ανώδυνες και επώδυνες. Δεν μας ενοχλεί αν το λογιστή τον πούμε φοροτεχνικό σύμβουλο ή για να ανεβάσουμε μία ειδικότητα και να της δώσουμε κύρος στα ΤΕΗ, ας πούμε ότι είναι νοσοκόμα επικεφαλής εργαλείων χειρουργείου. Κοστίζει λίγο.
Ακόμη και τον προσωπάρχη το λέμε τώρα διαχείριστη ανθρωπίνων πόρων κλπ. Ακόμη και τον ακροθάφτη, που είναι γραφείο τελετών. Αυτά είναι εφημισμοί που κολακεύουν, διευκολύνουν, εν πάση περιπτώσει, την τρέχουσα ζωή, κολακεύουν κλάδους κλπ. Εδώ μιλάμε για όρους που στιγματίζουν. Μιλάμε για τον μπούστη, με ό,τι αυτό σημαίνει και με ό,τι φορτίο υπάρχει. Το νέγρο. Εδώ δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι κατασκευασμένοι όροι επιβολής για τη διατήρηση μιας κατάστασης αυτής που χώραγε σε εκείνη την εποχή και στους συγκεκριμένους συσχετισμούς. Εγώ δίνω πολύ μεγάλη σημασία στους κοινωνικούς συσχετισμούς, γιατί νομίζω ότι οι συμπεριφορές των ανθρώπων έρχονται μερικές φορές και καλύπτουν την ουσία των λέξεων. Μπορεί δηλαδή ένας όρος που είναι για μας κατακριτέος και πρέπει να φύγει από το λεξιλόγιό μας, να διατυπωθεί υπό συνθήκες και από ανθρώπους που έχουν αλφα συμπεριφορές, που να μην δηλώνουν ότι αυτοί είναι εκπρόσωποι των κακών συμπεριφορών. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία ποιος το λέει, πώς το λέει και σε ποιες συνθήκες. Άλλωστε και οι λέξεις αλλάζουν όπως αλλάζει και η ηθική κλπ. Και τα φορτία. Το δεύτερο που έχω να πω είναι, ξαναλέω γιατί εγώ θα είμαι λίγο και ο πιο μεγάλος και ο πιο κακός της παρέας, υπάρχει ο κίνδυνος ημών των υποψιασμένων να κάνουμε το καλό και να κάνουμε το κακό, δηλαδή να προχωρήσουμε στον ορθό λόγο και στο ρεαλιστικό λόγο και να γίνουμε εμείς οι ψεύτες. Δηλαδή, άτομο με ειδικές δεξιότητες. Ναι, αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο δεν είναι κυριολεκτικό και αντιθέτως φορτώνει το υποκείμενο με μία ευθύνη των ειδικών δεξιοτήτων, ας πούμε, και τον τοποθετεί ξαφνικά. Θέλει να τον περιφρουρήσει και την ίδια στιγμή που τον περιφρουρεί, τον κάνει με τέτοιο τρόπο που τον ανεβάζει σε ένα επίπεδο από το οποίο μπορεί να πέσει. Επειδή λοιπόν θέλω να είμαι ο ενοχλητικός, λέω ότι να μην διολιστήσουμε κι εμείς στην ευκολία. Τώρα, επί της ουσίας δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι λέξεις αναπαράγουν και οι χαρακτηρισμοί αναπαράγουν πρότυπα και συμπεριφορές. Ο δικός μου αστερίσκος είναι ποιος το λέει, πού το λέει και με τι συσχετισμούς, ένα. Και δεύτερον, η τυχόν υπερβολή των ορθολογιστών που μπορεί να μας κάνει μια άλλη κάστα ανθρώπων που να λέμε ψέματα κι εμείς με το δικό μας τρόπο. Βίκτορ Τσιλώνης, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη συζήτηση. Νομίζω ότι αυτό που ο κ. Βλαστάρης έχει τεράστιο ενδιαφέρον και νομίζω το πιο κλασικό παράδειγμα είναι ίσως η λέξη έγχρωμος. Τώρα, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στο Μιχάλη. Προσπαθώντας και εγώ να φανώ κακός, όπως ο κ. Βλάσταρης. Είναι ένας όρος που μου αρέσει. Κατά πόσο ή αν έχει σκεφτεί ποτέ ο ίδιος το πώς αυτή η LGBT κοινότητα, η οποία για την μικρή μας Ιωάννα μπορεί και να σημαίνει LG British Telecom, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία, χρησιμοποιεί λεξιλόγιο το οποίο τελικά το ίδιο την περιχαρακώνει. Και αυτό το λέω με αφορμή ότι το καλοκαίρι ήρθε ένας φίλος από την Αυστραλία, στη Χαλκιδική μου λέει, δες, 800 μέτρα μπορώ να συναντήσω τον Κώστα. Το πρόβλημα δεν ήταν ότι σε 800 μέτρα μπορούσε να συναντήσει τον Κώστα σε ένα ειδικό site που είναι μόνο για την LGBT κοινότητα. Το πρόβλημα για μένα ήταν ότι μπήκα σε ένα site από το οποίο δεν μπορούσα να καταλάβω ούτε μία λέξη. Σας ευχαριστώ. Γιατί ακριβώς χρησιμοποιείτε ειδικό λεξιλόγιο για τα πάντα. Όταν μιλάμε για την LGBT κοινότητα, μιλάμε για μια ευάλωτη κοινωνική στο ρατσισμό ομάδα, όπως είναι πάρα πολλές ομάδες. Όπως ο σεξουαλικός προσανατολισμός δεν είναι μόνη βάση διάκρισης. Είναι το φύλο, είναι η φυλή, είναι η εθνοτική καταγωγή, είναι το θρήσκευμα, είναι η ταυτότητα φύλου, είναι η αναπηρία. Όλες αυτές οι ομάδες βρίσκονται στο περιθώριο της κοινωνίας γιατί δεν έχουν τα δικαιώματα που θα έπρεπε να έχουν ισότιμα με τους άλλους πολίτες. Τους θέτει λοιπόν η κοινωνία από μόνη της, στερούμενη αυτά τους τα δικαιώματα, στο περιθώριο. Οι ίδιες αυτές ομάδες, βρισκόμενες στο περιθώριο, γκετοποιούνται. Δημιουργούν δικές τους λέξεις και κώδικες επικοινωνίας, ώστε να μπορέσουν να φουγκραστούν και να υπάρξουν μέσα σε αυτό
που λέμε κοινωνικό ιστό, χωρίς να τον διαρριγνύουν, ώστε να κρύβονται, να μην φαίνονται και να μην χαλάνε το τι υπάρχει στην κοινωνία. Εγώ χαλάω αυτό που λέμε ανδροκρατία. Την αιώνια υποταγή της γυναίκας, του παιδιού και οποιοδήποτε σαν εμένα, που ως πούστης διαρριγνύει την αναχρονιστική αντίληψη άνδρας-γυναίκα. Οπότε χρησιμοποιώ ένα λεξιλόγιο που δεν θα πρέπει να το καταλάβει ο πατέρας μου, οι συνάδελφοί μου και η κοινωνία μου γύρω-γύρω να μην πρέπει να καταλάβει ότι είμαι ομοφυλόφιλος. Με αναγκάζει λοιπόν να χρησιμοποιήσω αυτές τις λέξεις που εσείς θεωρείτε ότι τις κάνω για κάποιο λόγο ίσως αρνητικό. Δεν είναι έτσι όμως. Απ' την άλλη, εμείς, οι άνθρωποι που ανήκουμε στις ευάλωτες στο ρατσισμό κοινωνικές ομάδες, χρησιμοποιούμε τις αρνητικά φορτισμένες λέξεις που χρησιμοποιεί η κοινωνία. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να με αυτό αποκαλέσω πούστη, γιατί ακριβώς κάνω επανοικιοποίηση της λέξης. Μπροστά στα μάτια του πατέρα μου, του συναδέλφου μου και του προϊσταμένου μου και οποιοδήποτε με θεωρεί έτσι, όταν θα ακούσει αυτή τη λέξη από μένα, θα έχει καταλάβει ότι την κάνω επανοικιοποίηση. Έτσι την αποχρωματοποιώ, την αθωώνω και δείχνω ότι δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτό. Δεν ντρέπομαι για αυτό που είμαι. Και γιατί να ντρέπομαι άλλωστε. Είναι ένας κύκλος λέξεων που αναπαράγει στερεότυπα, προκαταλήψεις και γεννά το ρατσισμό. Όταν εγώ παίζω με αυτή τη λέξη, όταν εγώ μιλάω καλιαρντά, που θα είδατε σε αυτή την εφαρμογή στην οποία αναφερθήκατε, το περίφημο Grindr, το οποίο και εγώ έχω χρησιμοποιήσει, κάνω ακριβώς αυτό το πράγμα. Σπάω με τις λέξεις στα στερεότυπα. Έτσι φτάνω στο επίπεδο του ρατσισμού, όπου έρχεται και η δική μου δουλειά να μιλήσω ανοιχτά για τα στερεότυπα και τις προκαταλήψεις και να εμποδίσω ανθρώπους που έχουν αυτά τα στερεότυπα και τις προκαταλήψεις και έχουν πρόβλημα με αυτές τις λέξεις, να τους εμποδίσω να ασκήσουν οποιαδήποτε διακριτική συμπεριφορά, οποιαδήποτε ρατσιστική συμπεριφορά ή να ασκήσουν οποιαδήποτε βία, ακριβώς επειδή είμαι ομοφυλόφιλος. Ακριβώς επειδή οι άλλοι είναι ομοφυλόφιλοι και φοβούνται και βρίσκονται στο περιθώριο. Γεια σας, εγώ λέγομαι Αυγή Βογιατζόγλου. Σε συνέχεια ακριβώς της ροής της κουβέντας, συνεπώς εδώ, σαν να καταλαβαίνω ότι η δημιουργία ενός ειδικού λεξιλογίου βοηθάει ή θεωρείται ότι θα μπορούσε να βοηθήσει στο να σπάσει ο ρατσισμός. Ένα λεξιλόγιο σεβασμού μπορεί να χρησιμοποιηθεί από ανθρώπους οι οποίοι χρησιμοποιούν λεξιλόγιο μίσους. Δηλαδή, υπάρχει το λεξιλόγιο της συμπερίληψης και το λεξιλόγιο το οποίο σπέρνει την απόρριψη. Αν δουλέψει κανείς και καλλιεργήσει το λεξιλόγιο της συμπερίληψης, αυτό θα μπορούσε ποτέ να χρησιμοποιηθεί από κάποιον που ιδεολογικά είναι αντίθετο σε όλο αυτό. Θέλω να πω, μπορεί με το λεξιλόγιο να αλλάξει κάτι ή η δουλειά για την αλλαγή γίνεται πάντοτε σε επίπεδο παιδείας, σε επίπεδο ιδεολογίας? Ποια μπορεί να είναι δηλαδή η συνεισφορά του λεξιλογίου στην αλλαγή της νοοτροπίας? Το ότι θα υπάρχει πάντοτε αυτή η σύγκρουση μεταξύ του λόγου της συμπερίληψης, γιατί οι κοινωνικά αποκλεισμένες ομάδες είναι κάποιες οι οποίες μετακυλίονται, αλλάζουν διαρκώς. Και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτή η κουβέντα αυτή τη στιγμή, διότι από τη μία υπάρχουν οι σιωπηρές κατηγορίες, οι ομοφυλόφιλοι, η τρανς κοινότητα, τα παιδιά, οι γυναίκες σε πολλές κοινωνίες και στη δική μας κοινωνία ενδεχομένως. Οπότε, από τη μία, έχεις την ανάγκη να διαμορφώσεις ένα λεξιλόγιο ώστε να δημιουργήσεις μια ορατότητα. Αυτό που μου έφερε στο μυαλό η κουβέντα του Μιχάλη ήταν μια κουβέντα που είχα πρόσφατα με ένα φίλο. Κατά πόσο είναι κομψό ή ευχάριστο να βλέπει κανείς σε γραπτά κείμενα, δεν ξέρω αν το έχετε συναντήσει, προκειμένου να υπάρχει αναφορά και στο αρσενικό και στο θηλυκό. Δηλαδή, για να μην λέμε ο ομιλητής και η ομιλήτρια, ο γράφων, η γράφουσα, χρησιμοποιούν το «at», που χρησιμοποιούν για να γράψουν ηλεκτρονικές διευθύνσεις. Και είχαμε την κουβέντα με αυτό το φίλο, κατά πόσο αυτό είναι πολύ δυσάρεστο στο μάτι, εκείνος είναι φιλόλογος. Και λέγαμε ακριβώς αυτό, ότι ακόμα και το ότι το βλέπουμε αυτό και μας ξενίζει και μας φαίνεται άσχημο, και αυτό αποτελεί μία πράξη στο να καθιστάς τη διαφορετικότητα ορατή. Είναι κάτι που θυμίζει λιγάκι τους Ρώσους φορμαλιστές του 20, οι οποίοι έκαναν μία. Κυριολεκτικά μίλησαν και εκείνοι για την αποοικιοποίηση της γλώσσας, το αντίστοιχο με την αποοικιοποίηση τη γλώσσα, χρησιμοποιείς τη γλώσσα σου με έναν τρόπο που να γίνεται ξένη για να καταλάβεις ότι είναι μία μορφή αναπαράστασης. Ότι δεν είναι αντικειμενική, αλλά τη χρησιμοποιείς με ένα συγκεκριμένο χρώμα. Είναι σαφές αυτό που λέω?
Χρησιμοποιώντας το λοιπόν έτσι, αντιλαμβάνεσαι πως η γλώσσα είναι μια κατασκευή η οποία έχει ένα σκοπό να αναπαράγει, όχι αναγκαστικά συνειδητά, ιδεολογίες. Άρα λοιπόν με τον ίδιο τρόπο που μια λέξη μπορεί να λειτουργήσει αρνητικά, μπορεί να λειτουργήσει συμπεριληπτικά μέσα από την οικειοποίηση της λέξης. Το ίδιο είχε συμβεί και με τους μαύρους κάμφυρες και γενικότερα με την κοινότητα, θα πω των μαύρων, των έγχρωμων, το βρίσκω πιο προβληματικό ως όρο, που οικειοποιήθηκαν επίσης το nigger ή αντιστοίχως και των γυναικών που οικειοποιούνται τις χρήσεις των λέξεων που είναι πατριαρχικές και είναι σεξιστικές. Οπότε μπορείς έτσι σιγά σιγά να μετακινήσεις ή ακόμα και αν δεν μετακινήσεις την έννοια της λέξης, να καταστήσεις σαφές, γιατί αυτό είναι το πρώτο βήμα νομίζω, ότι δεν πρόκειται για μια φυσική τάξη πραγμάτων, αλλά για μια κατασκευασμένη τάξη πραγμάτων, η οποία παράγει σχέσεις εξουσίας. Και σε αυτές τις σχέσεις εξουσίας υπάρχουν κοινωνικές ομάδες που είναι περιθωριοποιημένες. Κύριε Βλαστάρη. Εγώ μόνο να προσθέσω ότι πράγματι χρησιμοποιείται στις κοινότητες, γενικά στις κοινότητες, μια ιδιότυπη αργό, η οποία είτε εξορκίζει, είτε αθωώνει λέξεις και δεν είναι παρεξηγήσιμες μεταξύ των μελών. Θέλω να πω ότι οι χαρακτηρισμοί, ας πούμε, των φιλάθλων, εγώ είχα ένα φίλο Ολυμπιακό και μου έλεγε ότι είναι σύγαυρος και εγώ νόμιζα ότι είναι γαμπρός κάποιου άλλου, μετά καταλάβαινα ότι είναι σόγαμπρος, αλλά αυτός εννοούσε ότι είναι συγγαύρος, ότι είναι αυτός με έναν άλλο γαύρο. Μεταξύ τους οι Ολυμπιακοί δεν έχουν πρόβλημα να αλληλοαποκαλούνται γαύροι. Αντιδρούν όταν εμείς τους λέμε, οι υπόλοιποι, τους λέμε γαύρους. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο, παιδεία. Πράγματι, η παιδεία αλλάζει συσχετισμούς, οι συσχετισμοί επιβάλλουν στάσεις κλπ. Στο θέμα της βίας ή του αποκλεισμού απαιτείται, νομίζω, αλλαγή συμπεριφοράς. Η αλλαγή συμπεριφοράς πρέπει να επιβληθεί από την πόλη, δηλαδή ομοφυλόφιλοι και μη, παναθηναϊκοί, κομμουνιστές κλπ. Είμαστε κάτω από την ομπρέλα του πολίτη. Η πόλη λοιπόν οφείλει να έχει δηλαδή από την Γαλλική Επανάσταση έχει λυθεί το θέμα. Οφείλει να εξασφαλίζει δικαιώματα σε όλους μας και να μην επιτρέπει σε μία ομάδα να ζει σε βάρος άλλης. Δηλαδή η βία, οι αποκλεισμοί κλπ. Πρέπει νομικά να απαγορεύονται και να είναι αδικήματα. Πώς να το κάνουμε δηλαδή. Εδώ νομίζω ότι υπάρχει λοιπόν η στροφή να φύγουμε πια από τη γλώσσα και να μιλήσουμε πολιτικά για την επιστροφή, ας πούμε, στη Γαλλική Επανάσταση και στο δικαίωμα της πολιτείας να επιβάλλει ισοπολιτεία και ισονομία. Αυτή η ομπρέλα του πολίτη δεν πρέπει να ξεχαστεί, διότι το λέμε και ιστορικά, μέσω του λαού χάθηκε η ιδιότητα του πολίτη, που πρέπει να έχει απέτηση και να προστατεύεται την ίδια στιγμή. Σε όλη αυτή τη διαδικασία που περιέγραψε μόλις τώρα ο κύριος Βλαστάρης, η αστυνομία μεμονωμένα ως υπηρεσία και ως η ελληνική αστυνομική υπηρεσία μπορεί να συμβάλλει, μπορεί της αντιστοιχεί ένα κομμάτι ώστε να καταφέρει να εναντιωθεί και να εξαλείψει ουσιαστικά το ρατσισμό. Θα πω αυτό που έμαθα, όντας μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ελλάδας Αστυνομικών και εκπαιδευόμενος από το Συμβούλιο της Ευρώπης για θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, κάτι που προσπαθώ να φέρω και στην ελληνική αστυνομία. Υπάρχει ένας κύκλος που η ελληνική αστυνομία και η ελληνική κοινωνία δεν τον έχει αντιληφθεί. Όταν μια κοινωνία, μέσα από τις λέξεις ακόμα, σπάσει τα στερεότυπα και τις προκαταλήψεις, αλλά καταλήξει να δώσει τα δικαιώματα, τα ίσα δικαιώματα στις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, όλες με βάση τις βάσεις διάκρισης που σας ανέφερα πριν, τους αλλόθροκους, τους αλλοδαπούς, την LGBT κοινότητα κλπ. Όταν θα μπορέσει, ας πούμε, για παράδειγμα, τον Ρωμά, να τον αποκαλεί Ρωμά και με οποιοδήποτε όχι άλλη λέξη και του δώσει τα ίδια δικαιώματα και τον φέρει στον κοινωνικό ιστό, τον αποπεριθωριοποιεί λοιπόν, τον τραβάει από την εγκληματικότητα, από τη ροπή της εγκληματικότητας και τον φέρει στο προσκήνιο, έτσι η αστυνομία καταφέρνει, προσδίδοντας ανθρώπινα δικαιώματα, καταπολεμώντας τον ρατσισμό και τις διακρίσεις, να πετύχει τον καταστατικό της σκοπό. Όχι με τρόπους κατασταλτικούς,
αλλά με τρόπους δικαιωματικούς. Καταφέρνει λοιπόν όλες αυτές τις ευάλωτες ομάδες που τις οδηγεί η ίδια η κοινωνία στο περιθώριο, να τις φέρει στο προσκήνιο και να πετύχει τη μείωση της εγκληματικότητας. Είναι ένας άλλος δρόμος που πρέπει πια και η ελληνική αστυνομία και η ελληνική κοινωνία να τον αντιληφθεί. Η εγκληματικότητα πετυχαίνεται και μέσα από τη θέσπιση και προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η εγκληματικότητα μειώνεται όταν μειώσει το κοινωνικό έγκλημα που αποτελεί ο ρατσισμός και οι διακρίσεις. Καλησπέρα σας. Έχω αναστατωθεί ψυχικά από το θέμα, γιατί δεν το λαμβάνουμε και από άλλους παράγοντες, από άλλες οπτικές γωνίες. Τοποθετούμε ότι όλοι είμαστε άνθρωποι, ανεξαρτήτου τάξεων, ανεξαρτήτου περιθωριοποίησεων ή επιλογών ή οτιδήποτε άλλο. Είτε ανήκουμε στη χώρα μας και είμαστε Έλληνες, είτε είναι κάποιοι που έχουν πάρει ελληνική υπηκότητα και έχουν έρθει από οπουδήποτε αλλού. Όλοι είμαστε άνθρωποι. Για μένα νοσούμε. Δεν είναι μόνο πολιτικό το θέμα. Βλέπουμε εκ των πραγμάτων ότι η πολιτική δεν δίνει λύσεις, δημιουργεί προβλήματα παραπάνω από όσα έχουμε. Και δεν ακούστηκε καθόλου η πλευρά από την ψυχολογική άποψη. Τι κάνει ένα παιδί ομοφυλόφιλο? Η οικογένεια. Είμαστε γονείς επαρκείς όταν ξεκινάμε να μεγαλώνουμε ένα παιδί? Είναι κοινωνικό το θέμα. Για μένα, αυτό που λείπει, και το όλοι το λέμε, αλλά δεν ξέρουμε να το δημιουργούμε και να το κατασκευάζουμε, είναι η παιδεία. Να δίνουμε στα παιδιά αρχές, ηθικές αξίες, φυσικότητα. Σε τι να πιστέψουμε? Αλλού είναι το πρόβλημα. Είναι θέμα αρχής. Για μένα, νοσούμε ως κοινωνία, αλλά έχω ελπίδα ότι μπορούμε να κατασκευάσουμε ένα πλαίσιο που να μπορούμε όλοι να συνυπάρχουμε. Με ομόνοια, με σύμπνοια. Αλλά όλα αυτά θέλει και μία παιδεία ως προς το ψυχολογικό. Τι έχετε να μου πείτε πάνω σε αυτό, κύριε Βλαστάρη? Πραγματικά προοδεύουν, κατά τη γνώμη μου, οι κοινωνίες συνολικά μέσα από τη δράση πολλών παραγόντων, μονάδων, κομμάτων, κυβερνήσεων, αντιπολιτεύσεων κλπ. Αλλά αυτά είναι στο επίπεδο της νομοθέτησης. Γίνεται λίγο μπλεγμένο το πράγμα και με την πολιτική. Είμαστε από τις λίγες χώρες που έχουμε Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Και το Ιράν, νομίζω. Τώρα, αυτό εγείρει το θέμα στάση εκκλησίας στο χώρο της παιδείας και θέση της εκκλησίας απέναντι σε αυτά τα ζητήματα που συζητάμε. Πολιτικό θέμα, αλλά όχι μόνο, γιατί στην εφαρμοσμένη πολιτική πρέπει να παίρνεις υπόψη σου, για να έχεις αποτέλεσμα, και τον μέσο όρο της κατάστασης του λαού σου. Η κατάσταση του λαού, που λέμε είναι θέμα παιδείας, είναι θέμα πολιτισμού, αργεί να αναπτυχθεί. Δηλαδή, πότε εμείς θα έχουμε φυλακές οι οποίες θα είναι ανοιχτές και θα έχουν άοπλους επιτηρητές, όπως στην Νορβηγία? Στην Νορβηγία είναι κανονικά οι δολοφόνοι, οι οποίοι είναι μέχρι 21 χρόνια μέσα και δεν φρουρούνται. Μπορούν να κολυμπάνε μάλιστα, άμα υπάρχει λίμνη, μέχρι τη μέση της λίμνης, να μην περνάνε απέναντι, ας πούμε. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο και θαυμαστό μέτρο. Ακριβώς. Θέλω να πω λοιπόν ότι έχει μια ιστορία αυτό πίσω του και εδώ λοιπόν για να είναι αποτελεσματική η εφαρμοσμένη πολιτική πρέπει να πάρει υπόψη και εμάς. Το μέσο όρο μας δηλαδή, που πρέπει να κοιταχθούμε στον καθρέφτη και να δούμε τι μπορεί να χωρέσει το είναι μας. Λοιπόν, αυτά όμως προοδευτικά προχωρούν με βάση τη δράση συλλογικοτήτων, ξαναλέω, κομμάτων, κυβερνήσεων, αντιπολιτεύσεων κλπ. Η πολιτεία όμως οφείλει, και να απαιτούμε εμείς, να δείχνει τροχιοδεικτικές βολές δια των νομοθεσιών της, τι αγωγή υπάρχει στα σχολεία, ποια είναι η συμπεριφορά των καθηγητών, ποια είναι η συμπεριφορά των δασκάλων, να παράγει δηλαδή κάποια μοντέλα και να περιφρουρεί τις εκτροπές μας. Δηλαδή, αυτό. Τα υπόλοιπα είναι υπόθεση όλων ημών, δηλαδή πώς σιγά σιγά απλώνεται ο πολιτισμός, τι να πω.
Εγώ θα το πάω λίγο παραπέρα το θέμα. Εγώ θεωρώ ότι η πολιτική δεν είναι μόνο η κομματική πολιτική. Θυμηθείτε το πρόταγμα στο δεύτερο ρεύμα του φεμινισμού που λέει ότι το προσωπικό είναι πολιτικό. Άρα λοιπόν, όταν λέμε πολιτικό στην κουβέντα μας, δεν αναφερόμαστε μόνο σε κυβερνητικές αποφάσεις ή στο νομικό πλαίσιο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι μια σημαντική προϋπόθεση. Δεν είναι όμως, είναι αναγκαία, αλλά δεν είναι ικανή προϋπόθεση. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, ότι η LGBT κοινότητα εξακολουθεί να υστερείται πολλών δικαιωμάτων. Οι γυναίκες τυπικά στη χώρα μας απολαμβάνουν ίσα δικαιώματα. Αυτό δεν αλλάζει όμως το γεγονός ότι ζούμε σε μια βαθιά πατριαρχική κοινωνία, παρότι το νομικό πλαίσιο είναι τέτοιο που τυπικά τις διασφαλίζει. Άρα λοιπόν έχουμε το ένα το επίπεδο να καλυφθούν πρωτίστως τα φιλελεύθερα αιτήματα, δηλαδή ίση πρόσβαση, ίσα δικαιώματα, και από την άλλη όμως υπάρχει ένα επίπεδο το οποίο είναι δεύτερο χρονικά, δεύτερο στη σειρά, το οποίο αν αυτό δεν περαιωθεί, δεν πρόκειται να υπάρξει ποτέ αποδοχή. Άρα λοιπόν όταν λέμε για το πολιτικό, προφανώς και το να μιλήσουμε ατομικά, μιλήσατε για την ψυχολογία των παιδιών, πάρα πολύ σημαντικό, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο αφορά κυρίως το ατομικό επίπεδο. Το θέμα είναι ως κοινωνία να δώσουμε τα εφόδια, ώστε να μην χρειάζεται τα παιδιά να βρίσκονται σε μια θέση ψυχολογικής ευαλωτότητας επειδή έχουν περιθωριοποιηθεί εξ αρχής. Άρα λοιπόν το θέμα είναι πώς σε ένα επίπεδο συλλογικότητας, το οποίο φυσικά περιλαμβάνει και την επίσημη πολιτική και το εκπαιδευτικό σύστημα και το θεσμικό πλαίσιο, αλλά και τη δική μας προσωπική δράση, από τις αναπαραστάσεις στα μίντια μέχρι τον τρόπο που χειριζόμαστε τη γλώσσα εμείς, όλα αυτά είναι μία ευθύνη. Είναι πάρα πολύ εύκολο να μετακυλίουμε την ευθύνη στην επίσημη πολιτεία. Νομίζω. Εγώ καταρχήν να πω στο Μιχάλη, που σήμερα το γνωρίζω, ένα μεγάλο μπράβο, γιατί Μιχάλη με εξέπληξε ότι ανήκει σε ένα σώμα, δουλεύει σε ένα σώμα που είναι για μένα μηχανισμός καταστολής, είναι αντιδημοκρατικός, κατά τη γνώμη μου, και δίνεις ταυτόχρονα ένα αγώνα για ένα δικαίωμα ανθρώπινο και δεν ξέρω πολύ. Το βρίσκω αυτό αντιφατικό από τη μία και πολύ ωραίο από την άλλη. Είμαι καθηγήτρια αγγλικών στη γυμνάσια και λύκεια και από τα 19 μου είμαι μέσα στην τάξη. Σε πληροφορώ ότι δίνω πολύ μεγάλο αγώνα. Είμαι εγώ η μειοψηφία όταν συζητάω αυτό το θέμα, το συγκεκριμένο, και δέχομαι έτσι πολύ επίθεση, δεν θα το πιστέψετε, από εφήβους 16 χρονών, εγώ 55, αυτοί 16, και είναι εκείνη τη στιγμή σαν να βλέπεις ότι αυτοί είναι οι παππούδες, που είναι πίσω καθυστερημένοι, πώς να το πω, παροχημένοι, και είμαι εγώ μπροστά και ορμάω, ας πούμε, σαν 20χρονος. Εν πάση περιπτώσει, στα σχολεία δεν υπάρχει καμία τέτοια παιδεία. Σας το λέω. Ό,τι παλεύουμε, το παλεύουμε μόνοι μας ο καθένας μας. Και γι' αυτό ήθελα να σου θέσω και ένα ερώτημα. Μιλάμε για τη χρήση των λέξεων. Οι λέξεις που χρησιμοποιεί ο καθένας μας είναι απλώς ένας μηχανισμός εκείνη την ώρα που σκέφτεσαι πώς θα μιλήσεις, ή είναι αυτό ένα στημένο background χρόνια μέσα σου που πηγάζει από την ιδεολογία που κουβαλάς? Δηλαδή, είναι ένα κουμπάκι που μπορείς να γυρίσεις, ή όντως το τι λέξεις θα πω εγώ ή εσύ είναι πώς έχω χτιστεί εγώ σαν άτομο 50 χρόνια και τι ιδεολογία κουβαλάω? Γιατί μην ξεχνάμε ότι στην χώρα της δημοκρατίας θα πρέπει τα παιδιά μας, είτε σαν γονείς, σαν καθηγητές, σαν παρέες, σαν φιλαράκια, να τα γαλουχίσουμε πάνω στην... Για μένα, καταρχήν, όλο αυτό το bullying, ας το πω, που δέχεται ο κάθε ομοφυλόφιλος και πολλές άλλες μειονότητες, είναι θέμα, νομίζω, ιδεολογικό. Δηλαδή, αν είσαι δημοκράτης, πώς να το πω πιο απλά, αν δηλαδή γνωρίζεις τι είναι δημοκρατία, αν την παλεύεις και αν τη θέλεις, δηλαδή αν φτιάχνεις άνθρωπο με αλφα κεφαλαίο, είναι θέμα που έχει δομηθεί χρόνια μέσα σου. Δεν μπορείς, δηλαδή, καταλαβαίνεις τι λέω και ρωτάω ταυτόχρονα. Μπορεί να γυρίσει τώρα οποιοδήποτε ένα κουμπάκι και να του πεις, ξέρεις, οι λέξεις που χρησιμοποιείς θα τις αλλάξεις αύριο το πρωί. Ή μήπως πρέπει να του πούμε, ξέρεις, η ιδεολογία, τα μυαλά, η καρδιά που κουβαλάς δεν είναι ανθρώπινη.
Άνθρωπος σημαίνει σέβομαι τον καθένα εδώ μέσα και τον αγαπώ. Και αυτό παραπέρα παραπέμπει και στο ότι είμαι άνθρωπος που αγαπάει τη δημοκρατία καταρχήν, ως Έλληνας. Γιατί όλα αυτά που είπε και ο κύριος Βλαστάρης, οι Ρωμά, οι Γύφτοι, οι ομοφυλόφιλοι, οι πούστιδες, τι να πρωτοπούμε σε αυτή τη χώρα, ας πούμε, έτσι. Άρα, να βρούμε, λέω, λίγο προς τα πίσω τώρα ποιο είναι το κουμπί. Δεν είναι οι λέξεις, τις λέξεις τις ξέρουμε. Μπορώ να μην λέω πούστης και να λέω ομοφυλόφιλος, που είναι μια αξιοπρεπής λέξη. Μπορώ να λέω Ρωμά, την ξέρω πια. Άντε δεν την ξέρει ο 12χρονος, την ξέρει ο άλλος στα 50. Και να μην λέει Γύφτος, μπορώ εκείνο, μπορώ το άλλο. Εάν όμως είμαι ένα φασιστοειδές, δεν θα χρησιμοποιήσω ποτέ τη λέξη ομοφυλόφιλος και θα λέω σκοπίμως πούστης. Το καταλαβαίνεις τι ρωτάω? Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πολύ σημαντικό, γιατί η ελληνική γλώσσα έχει μια φοβερή σημειολογία. Φοβερή. Εγώ την υπεραγαπώ. Ενώ διδάσκω αγγλικά, κάθομαι και διαβάζω ελληνικά, ας πούμε. Και έχει σημειολογία. Κάτι λέει, κάτι σημαίνει αυτό. Όπως και η λέξη γκέι δεν μ' άρεσε ποτέ που τη βάλανε οι Άγγλοι, ας πούμε. Να μας απαντήσει. Αρνούμε για τον γκέι, το χαρούμενο. Θα πει γκέι. Απ' τη μία, είναι το προσωπικό μου βίωμα. Όταν ακούς από τους ανθρώπους γύρω σου να τους λες πολύ απλά, γιατί εγώ προσωπικά το θέτω τόσο απλά, ότι είσαι ομοφυλόφιλος και ακούς όλο αυτό που εσείς μπορείτε να φανταστείτε όλοι εδώ μέσα, εγώ προσωπικά δεν αντιδρώ. Δεν θα κάτσω να μπω σε μια διαδικασία αντιπαράθεση. Θα πω όμως το εξής. Υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο στην Ελλάδα, ο αντιρατσιστικός νόμος, που ποινικοποιεί τη ρητορική μίσους. Λέξεις, εκφράσεις, συμπεριφορές που φτάνουν ακόμα και στη βία, που περιοθεοποιούν, δείχνουν το μίσος ή απέναντι σε μια περιοθεοποιημένη ομάδα, όπως είναι η LGBT κοινότητα, μιλάμε πια για ποινικό αδίκημα, το οποίο πρέπει να καταγγέλλεται. Και είναι και ο στόχος της ελληνικής αστυνομίας. Να δεχθεί τον ομοφυλόφιλο στους κόλπους της, να έρθει και να πει «Γεια σας, κύριε αστυνόμε, είμαι ομοφυλόφιλος και χθες το βράδυ κάποιος στο δρόμο με χτύπησε, με είπε πούστη, με απείλησε και έδειξε στο πρόσωπό μου». Γιατί δεν είναι προσωποπαγές ποινικό αδίκημα αυτό. Μιλάμε για ένα κοινωνικό έγκλημα. Το ρατσιστικό έγκλημα είναι ένα κοινωνικό έγκλημα, ένα έγκλημα με κοινωνικές διαστάσεις. Όταν εγώ χτυπώ, καθιβρίζω, απειλώ, κάνω οποιαδήποτε ποινικά κολάσιμη πράξη απέναντι σε ένα πρόσωπο, εγκληματώ απέναντι σε όλη αυτή την ομάδα με τα ίδια χαρακτηριστικά. Απέναντι σε όλους τους ομοφυλόφιλους. Και κατ' επέκταση στον άνθρωπο, κατ' επέκταση στην κοινωνία. Έτσι μιλάμε για μια βαθιά κοινωνική διάρρηξη και μια έλλειψη σεβασμού στα ανθρώπινα δικαιώματα. Οπότε εδώ η θέση μου σε αυτό είναι η ρητορική μίσους, έτσι όπως έχει ποινικοποιηθεί στην Ελλάδα με τον αντιρατσιστικό νόμο, και θα πρέπει πια όλες οι ευάλωτες ομάδες, όταν δέχονται λέξεις και χαρακτηρισμούς και βία, να έρχονται στην αστυνομία και να καταγγέλνουν αυτά τα περιστατικά. Να μιλάνε για αυτά και να μην είναι πια λέξεις ταμπού. Αυτή είναι η δική μου θέση από τη δική μου σκοπιά. Δεν μπορώ να πω για τα προσωπικά μου βιώματα, θα τα ακούσετε μετά. Γεια σας. Δεν είναι τόσο ερώτηση αυτό που θέλω να πω, είναι περισσότερο με τη λογική. Ότι αν κάποιος με αποκαλέσει εμένα, για παράδειγμα, πούστη και με ενοχλήσει αυτό, και μετά η επόμενη μου κίνηση είναι να πάω στην αστυνομία για να πω «Κύριε αστυνόμε, μου είπε το και το, κάνε του κάτι». Νομίζω ότι αυτά τα δύο είναι λίγο αντιδιαμετρικά. Δηλαδή το ενδιάμεσο βήμα του να με αποκαλέσει κάποιος πούστη, να με ενοχλήσει και να του πω «Κάτσε ρε φιλαράκι, έλα λίγο να σου πω, με ενοχλεί αυτό που μου είπες». Face to face. Με ενοχλεί αυτό που λες. Και να μην το πεις σε μένα, να το ακούσω στον δρόμο, συγγνώμη. Ήμουνα σε ένα ταξί και ήταν ο ταξιτζής Χρυσαυγίτης και μιλούσε για τα παιδάκια κτλ. Τι θα πάω στην αστυνομία να του πω «Κύριε αστυνόμη, υπάρχει ένας ταξιτζής Χρυσαυγίτης, μάζεψε τον». Εκείνη την ώρα επί τόπου, αδερφέ, ευγενικά και ωραία, αυτό που κάνεις είναι λάθος, με ενοχλεί. Εμένα προσωπικά με ενοχλεί. Ούτε να μαλώσω μαζί του, τίποτα. Αλλά να τον κάνω να καταλάβει ότι κάποιους ανθρώπους αυτή η συμπεριφορά τους ενοχλεί πραγματικά. Λέγοντάς του, τίποτα παραπάνω. Δεν είπαμε να γίνουμε δικομανείς, έτσι. Άμα λάβουμε υπόψη μας όλα αυτά, θα έπρεπε όλοι να είστε στην αστυνομία και να καταγγέλλετε. Ο έλεγχος του διπλανού σου. Ναι, μπορεί. Και να δει ότι υπάρχει άλλη άποψη. Αλλά και η ορατότητα του ρατσισμού είναι το πρόβλημα. Όταν δίνεις στον άλλον ότι αυτό που λες είναι ρατσιστικό. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι ότι δεν δίνουμε ορατότητα στο φαινόμενο.
να καταγγέλλεται. Αν δεν καταγγελθεί, πώς θα αποτυπωθεί στατιστικά η ύπαρξή του? Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα μιλάμε ότι το 2016 είχαμε 63 ρατσιστικά εγκλήματα. Αν θεωρεί κανένας εδώ μέσα ότι η Ελλάδα ως κοινωνία είχε μόνο 63 ρατσιστικά εγκλήματα και δεν είχε 1.063.000, να έρθει να μου το πει και εμένα. Αν δεν είναι πρόβλημα η καταγγελία του ρατσισμού ή όχι, ώστε να δοθεί ερωτότητα στο φαινόμενο. Ας μην πάρουμε τα μεμονωμένα λοιπόν χαρακτηριστικά, ας μιλήσουμε γενικά το πώς αποτυπώνεται νομικά το φαινόμενο του ρατσισμού. Καλησπέρα. Για να κάνω λίγο. Ξεκίνησα αλλιώς, ήθελα αλλιώς την ερώτηση μου την κάνω, αλλά παίρνοντας αφορμή από αυτό που είπατε. Προφανώς υπάρχουν δύο επίπεδα λεκτικής βίας. Η λεκτική βία που εφαρμόζεται ανάμεσα στις ομάδες των πολιτών, ανεξάρτητα σε ποια ομάδα ο καθένας είναι, και η οποία αντιμετωπίζεται προφανώς και επί του προσωπικού. Ο καθένας έχοντας αναλόγως την ισχύ που έχει την προσωπική, μπορεί να απαντήσει είτε ευθέως, είτε ενδεχομένως και πρέπει να προσθέσει στις αρχές όταν είναι αδύναμος. Η πολιτεία εκεί μπαίνει. Όταν κάποιος είναι αδύναμος και προφανώς θέλει η πολιτεία, ειδικά όταν έχει πάρει ένα πολύ μαζικό χαρακτήρα, η περιθωριοποίηση κάποιων ομάδων. Εκεί προφανώς η πολιτεία πρέπει και οφείλει. Το θέμα είναι το εξής, είναι το δεύτερο επίπεδο. Όταν η λεκτική βία ή ο λαϊκισμός, όπως ξεκινήσαμε την κουβέντα μας, εκφράζεται από πάνω προς τα κάτω. Όταν λοιπόν έχουμε εκφράσεις αυτών που ασκούν την εξουσία, αυτών που θέλουν να πάρουν την εξουσία, χαρακτηρίζοντας ομάδες πολιτών, γιατί θέλουν να σπαστούν παραδείγματος χάρη ψήφους, είτε για να περιθωριοποιήσουν μεγάλα κομμάτια του πληθυσμού. Μιλάμε τώρα πρακτικά. Είχαμε καινούργιες λέξεις. Γερμανοτσολιάδες, προδότες, μειοδότες. Αυτές οι λέξεις από μόνες τους δημιουργούν περιθωριοποίηση κομματιών της κοινωνίας. Εκεί όμως δεν έχουμε ούτε την πολιτεία η οποία μπορεί να επέμβει, ούτε φυσικά την αστυνομία. Εδώ λοιπόν τίθεται το ερώτημα. Στην βία, τη λεκτική, μέσα από τις λέξεις που χρησιμοποιεί αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά ασκούν ή θέλουν να ασκήσουν την εξουσία, εκεί ποια είναι η απάντηση? Εδώ είναι ο προβληματισμός, νομίζω. Και προφανώς εδώ πάει στο πρόταγμα του κ. Βλαστάρη που λέει για το κίνημα των υποψιασμένων. Εδώ πρέπει να γίνει μια ειλικρινή συζήτηση. Πού είμαστε σήμερα? Να κοιταχτούμε λίγο και να δούμε τι κάναμε τα τελευταία 5 χρόνια. Όχι τα τελευταία 20, τα τελευταία 5. Να δούμε πόσο περιθωριοποιήσαμε το γειτονά μας και φυσικά τι κάναμε γι' αυτό. Νομίζω είμαστε στο σημείο 0. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου. Και προφανώς συμφωνώ με τον κύριο Λόλη, ο οποίος προφανώς θέλει το μίνιμουμ. Η πολιτεία να είναι κοντά σε αυτόν ο οποίος ζητάει τη συνδρομή της. Ευχαριστώ πολύ. Μαρία Πατσαρίκα λέγομαι, είμαι καθηγήτρια. Ήθελα να θέσω το εξής ερώτημα, να ξεκινήσουμε με προβληματισμό και να το μεταφέρω σαν ερώτημα στον κύριο Βλαστάρη και στην κυρία Κοσμά, αγαπητή συνάδελφο από το Αμερικάνικο Κολέγιο Θεσσαλονίκης. Παρατηρώ πολλές φορές ανάμεσα στους φοιτητές μας ότι οι συζητήσεις μας πολλώνονται ανάμεσα στην πολιτική ορθότητα και την μη πολιτική ορθότητα. Και έχω την αίσθηση, προσωπική αίσθηση, αλλά και λόγια εκφρασμένα από τους ίδιους τους φοιτητές και τις φοιτήτριές μας, ότι αρχίζουν και φοβούνται το διάλογο, αρχίζουν και φοβούνται τη διαφωνία. Λόγω ακριβώς αυτής της πόλωσης ανάμεσα στην μη πολιτική ορθότητα και την πολιτική ορθότητα. Και θα ήθελα λίγο τον προβληματισμό σας πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Δύσκολο ερώτημα. Δύσκολο γιατί από τη μία πολλές φορές καταφεύγουμε στο πολιτικά ορθό με την έννοια ότι δεν θέλουμε να αναπαράγουμε στερεότυπες εκφράσεις. Από την άλλη, όπως αναφέρθηκε και από το Γιάννη προηγουμένως, το πολιτικά ορθό πολλές φορές κρύβει μια πάρα πολύ υποκριτική στάση. Επομένως, πραγματικά φτάνει σε ένα σημείο στο οποίο, έχει δίκιο η Μαρία σε αυτό, να φοβάσαι να συζητήσεις για κάτι για να μην κατηγορηθείς είτε ότι εκτρέπεσαι από τον αποδεκτό λόγο, είτε απέναντίας ότι υιοθετείς ένα λόγο ο οποίος είναι υπερβολικά κλειστός και υπερβολικά τυπικός προκειμένου να αποφύγεις να απαντήσεις σε δύσκολα ερωτήματα. Η γνώμη μου είναι ότι μάλλον ο δρόμος είναι κάπου ανάμεσα και έχει να κάνει επίσης και με την πρόθεση. Δηλαδή, ήταν πάρα πολύ σαφές προηγουμένως όταν ο κύριος Βλαστάρης αναφερόταν σε λέξεις τις οποίες δεν χρησιμοποιούμε σε εισαγωγικά και ήταν πάρα πολύ σαφές ότι δεν ήταν προσβλητικός. Από την άλλη, μπορεί κάποιος με τα πιο ευγενικά λόγια να γίνει εξαιρετικά προσβλητικός ή προσβλητική. Επομένως, νομίζω ότι πρέπει να το δούμε και στο πλαίσιο του συμφραζόμενου. Απόλυτα, αυτό θα έλεγα. Να κυνηγάμε την κυριολεξία κατά το δοκούν και η γλώσσα είναι μαζί με ένα κομμάτι ολόκληρο της συμπεριφοράς που σε πείθει για την αλήθεια των λόγων σου, ακόμη και το βλέμμα σου, αν τα εννοείς όλα αυτά. Εγώ επιμένω, και αν έχεις διάθεση να πεις και συγγνώμη. Δηλαδή, αν ο άλλος σε διορθώσει
και βρει ακριβέστερη διατύπωση, να συμφωνείς μαζί του, όχι να επιμείνεις, ας πούμε, οχυρωμένος. Και στο διάλογο είναι μια πάρα πολύ ωραία άσκηση αν ο ακροατής είναι πιο υποψιασμένος, διότι σε κάνει εσένα να σκεφτείς 2 φορές, να μην μπεις στην αρλούμπα δηλαδή, που είναι μια φυσική συστολή που πρέπει να έχουμε όλοι, με τον ίδιο τρόπο που κοιταζόμαστε στον καθρέφτη και λέμε πάχυνα πριν βγούμε έξω, ας πούμε, και λες τι γίνεται, πρέπει να έχεις μια συστολή όταν απευθύνεσαι, έναν αυτοέλεγχο. Αυτό εμποδίζει το θράσος της ανοησίας το οποίο μπορεί να βγει. Άρα λοιπόν απαιτητικοί εισηγητές και ακροατές μπορεί να συγκροτήσουν ένα καλύτερο διάλογο.